Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 26 Ιουλίου του 2024. Προχωράμε προς το τέλος αυτού του μήνα, ένας δύσκολος μήνας. Νομίζω ότι οι καύσωνες που έκανε στην Ελλάδα και αλλού αφενός μεν προκάλεσαν καταστροφές στις παραγωγές, αφετέρου μας ήταν μια προειδοποίηση για όλους μας το τι μπορεί να επακολουθήσει. Δεν το γνωρίζουμε, αλλά τι μπορεί να επακολουθήσει. Αυτό που συνέβη ένα μήνα συνεχής καύσωνας, ξέρετε, καύσωνα είχαμε και δεκαετία του 70, αλλά διαρκούσε 2-3 μέρες. Μετά αυτό το πράγμα ένα μήνα και παραπάνω νομίζω ότι πρέπει να μας προβληματίσει όλους. Και φυσικά πρέπει να μας προβληματίσει και αυτό που έγινε στην Κάσο. Για να κατανοήσουμε τι ακριβώς έγινε και πού βρισκόμαστε, πρέπει να κάνουμε μια ιστορική αναφορά. Είμαστε στο 2006. 2006, δύο Τούρκοι ανώτεροι αξιωματικοί τότε, του πολεμικού ναυτικού, έχουν αρχίσει για πρώτη φορά να μιλούν για το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Τότε πραγματικά ήταν ιδέες που τις πετούσαν εδώ και εκεί, κάνε άρθρο, διαβάζαμε, μέχρι που αυτά τα δημοσιεύματα, τα οποία ήταν καινοφανής ο παραλογισμός μέσα σε αυτά το σκεπτικό, πραγματικά, ότι δηλαδή η Τουρκία θα επεκτείνει στην ουσία, επειδή βάζουν τη λέξη πατρίδα, παρότι μιλούν για κυριαρχικά δικαιώματα, στην ουσία δείχνουν και τον τελικό στόχο, που είναι αυτό να είναι και η κυριαρχία, όχι κυριαρχικά δικαιώματα. Όταν λες γαλάζια πατρίδα, πατρίδα σημαίνει εκεί που ασκώ πλήρη κυριαρχία. Αυτό, ενώ φαινόταν αστείο, κάποια στιγμή άρχισε να παίρνει άλλα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, τις αρχές του 2019 αρχίσαμε να βλέπουμε δημοσιεύματα για διεξαγωγή μιας άσκησης. Μαβί Βατάν, 2019, της πρώτης άσκησης αυτού του δόγματος. Και μάλιστα με πρωτοφανή συμμετοχή πλοίων, πάνω από 110 πολεμικά πλοία. Αεροναυτική άσκηση, η οποία έλαβε χώρα σε όλες τις περιοχές που καταλαμβάνει αυτός ο χάρτης της υποτιθέμενης γαλάζιας πατρίδας. Τότε λοιπόν άρχισαν να βάρουν τα καμπανάκια. Πριν από την άσκηση αυτή έγραψε ένα άρθρο ο Ομιλών και μιλούσα για το πόσο επικίνδυνο είναι αυτό το δόγμα. Το δημοσίευσα φυσικά στην εφημερίδα Δημοκρατία. Περιττό είναι να σας πω ότι είπαν ακόμα και φίλοι μου, έλα ρε Σάββα, υπερβολές, είναι δυνατόν να περάσουν αυτά που λες μέσα? Καλά, λέω, περιμένετε. Λοιπόν, ακολούθησαν και άλλα άρθρα, ειδικά όταν έγινε η άσκηση, αλλά και τηλεοπτικές αναφορές για το πόσο επικίνδυνο είναι το συγκεκριμένο δόγμα για τα εθνικά μας συμφέροντα, αφού περικυκλώνει τα ελληνικά νησιά και λεηλατεί την ελληνική υφαλοκρηπίδα ως στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο, ελλαδική και κυπριακή. Το ίδιο διάστημα, ο επιτελάρχης του τουρκικού πολεμικού ναυτικού, του τουρκικού γένα ας πούμε, αυτοί οι οποίοι διεκδικούν την πατρότητα της ιδέας είναι ναύαρχοι αποστρατεία, ο Τζεμ Γκιουρντενίζ και ο Τζιχάντ Γιαϊτζή, αυτοί οι δύο. Ο Τζιχάντ Γιαϊτζή, ον επιτελάρχης στο τουρκικό πολεμικό ναυτικό, γράφει και εκδίδει ένα βιβλίο με εκδότη, προσέξτε, το ίδιο το τουρκικό πολεμικό ναυτικό, δεν το έβγαλε κάποιος εκδοτικός οίκος. Το βιβλίο αυτό μου το φέρνουν εδώ, το διαβάζω και τι λέει μέσα? Έχει ορισμένες αναφορές για αποφάσεις διεθνών δικαστηρίων, τα νησιά είτε δεν δικαιούνται καθόλου είτε δικαιούνται περιορισμένοι ΑΟΣ, και έχει μέσα τον χάρτη
ενός μνημονίου που θα μπορούσε να υπογράψει η Τουρκία με τη Λιβύη, και γράφει το εξής μέσα στο βιβλίο. Η Τουρκία θα πρέπει να επισπεύσει να υπογράψει συμφωνία οριοθέτησης με τη Λιβύη. Διότι εάν το πράξει πρώτα η Ελλάδα με την Κύπρο και υπογράψουν συμφωνία μεταξύ τους, συμφωνία οριοθέτησης, αυτό θα είναι καταστροφικό για τα τουρκικά συμφέροντα. Θα έχουν πάρει αυτή την πρωτοβουλία των κινήσεων και θα τρέχουμε εμείς πίσω από τα γεγονότα. Αντί να τρέχουμε, λέει, εμείς πίσω από τα γεγονότα, ας υπογράψουμε με τη Λιβύη και ας τρέχουν αυτοί πίσω από τα γεγονότα. Αυτά λοιπόν τα αποσπάσματα τα κοινοποίησα αρμοδίως και έκανα και άρθρο και σε τηλεοπτικές αναφορές μίλησα γι' αυτό. Λοιπόν, και ειδικά το θέμα του τουρκολιβικού μνημονίου κάναμε προειδοποιήσεις. Μάλιστα, ξένοι διπλωμάτες ειδοποίησαν Έλληνα ακαδημαϊκό και του είπαν, πρόσεξε, αυτοί πάνε να υπογράψουν, λέει, δεν το ξέρετε, που είδαν και αυτή την επικινδυνότητα, ξένοι διπλωμάτες. Εν πάση περιπτώσει, φτάνουμε στον Μάιο-Ιούνιο, πριν αλλάξει ο Κατρούγκαλος, γράφω άρθρο και προειδοποιώ ονομαστικά τον κύριο Κατρούγκαλο ότι θα υπογραφεί συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης. Πέφτει η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, ανεβαίνει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και βλέπω ότι εντείνονται οι προσπάθειες, οι επαφές Τουρκίας-Λιβύης για κάτι τέτοιο. Και επειδή γίνονται κάποια πράγματα, δηλαδή, προσέξτε εδώ, στις 2 Σεπτεμβρίου του 2019 ο Ερντογάν εμφανίζεται σε μία φωτογραφία με φόντο έναν χάρτη που απεικονίζει το μισό Αιγαίο και ένα τμήμα της ανατολικής ακτής της Κρήτης να ανήκει στην Τουρκία. Ο χάρτης λοιπόν εμφανίστηκε στη διάρκεια επίσημης τελετής ορκομοσίας του Τουρκικό Πανεπιστήμιο Εθνικής Άμυνας στην Κωνσταντινούπολη και έγραφε Μαβί Βατάν, δηλαδή γαλάζια πατρίδα της Τουρκίας. Το μισό Αιγαίο, ολόκληρη Ανατολική Μεσόγειος και στον Εύξηνο Πόντο η οριοθετημένη ΑΟΣ. Αυτό λοιπόν όταν είδα να φωτογραφίζεται για πρώτη φορά ο Ερντογάν, χτύπησε καμπανάκια. Εδώ για να φωτογραφίζεται, πάει να πει ότι πλέον το δόγμα είναι αποδεκτό. Πέραν του στρατιωτικού που είχαν κάνει την άσκηση, τώρα γίνεται και σε πολιτικό επίπεδο. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Προσέξτε. Μετά ακολουθεί στις 13 Νοεμβρίου, ένα μήνα και κάτι μετά, η επίσημη επιστολή του μονίμου αντιπροσώπου της Τουρκίας Φεριντούν Σινιρλίογλου, αυτού νου που ο κύριος Γεραπετρίτης τον προτείνει μαζί με την κυρία Τελαλιάν να αναλάβει τον Γενικός Γραμματέας στην κοινό ψηφοδέλτιο Ελλάδα και Τουρκία. Δηλαδή θα βγουν οι νεκροί από τους τάφους πραγματικά. Και που σε έναν οργανισμό ο οποίος είναι για να επιβλέπει την παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, να αποτρέπει τους πολέμους, να επιβλέπει την Τουρκία, γιατί η Τουρκία είναι πρωταθλητής σε αυτά. Και βάζουμε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα. Ο κύριος Σινιρλίογλου λοιπόν υποβάλλει στον ΟΗΕ επιστολή επίσημη με τα εξωτερικά όρια της τουρκικής υφαλοκρηπίδας στην Ανατολική Μεσόγειο. Δηλαδή τι κάνει, στρώνει το χαλί για να ακολουθήσει μετά το τουρκολιβικό μνημόνιο. Σου λέει, εγώ το γνωστοποίησα στον ΟΗΕ ότι αυτά είναι τα όρια της υφαλοκρηπίδας μου στην Ανατολική Μεσόγειο και μετά από 14 μέρες έρχεται η υπογραφή του τουρκολιβικού μνημονίου. 27 Νοεμβρίου, 13 Νοεμβρίου λοιπόν έχουμε την κατάθεση της επιστολής Σινιρλίογλου στον ΟΗΕ του 2019, 27 Νοεμβρίου υπογράφεται το τουρκολιβικό μνημόνιο. Προσέξτε τώρα, έγιναν πολλές προειδοποιήσεις σε όλα τα επίπεδα και οι προειδοποιήσεις είχαν προηγηθεί. Όταν έβλεπα τα αεροπλάνα τα τουρκικά
να μεταφέρουν τα μεταγωγικά, τα σε 130-160, να μεταφέρουν από την Τουρκία στη Λιβύη στρατιωτικό υλικό. Σας είπα, είχα πει στον κύριο Συρίγο, Άγγελε, η κυβέρνηση γιατί δεν κατεβάζει ένα τέτοιο αεροπλάνο, να δούμε τι κουβαλά. Είναι παράνομο να κουβαλάς όπλα και έτσι να σταματήσουμε και αυτό το δρόμο, να μας μείνουν και τα όπλα, να εκθέσουμε για την Τουρκία. Και λέει δεν μπορούμε να το κάνουμε γιατί λέει, δεν μπορεί να μην έχει όπλα και μετά θα πληρώνουμε, λέει, στις ασφαλιστικές εταιρείες, γιατί είναι δύσκολο να δούμε που ξεκινάει, να δούμε τι φορτώνει. Δεν έχουμε τόσους ανθρώπους εκεί, καλοθελητές. Εν πάση περιπτώσει, μόνοι μας βγάλαμε τα μάτια μας. Εμείς επιτρέψαμε την Τουρκία επί σειρά μηνών να υποστηρίζει τον Σάραζ με τρομοκράτες τζιχαντιστές και με όπλα, να αποτρέψει την κατάληψη της Τρίπολης από τον Χαφτάρ και έτσι ο Σαράζ να δώσει ως αντίτιμο της υποστήριξης που του παρήχε η Άγκυρα το τουρκολιβικό μνημόνιο. Και ακούστε τι κάνει το ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, η ελληνική κυβέρνηση. Εδώ λοιπόν έχουμε δύο δράστες, την Τουρκία και τη Λιβύη, με ηθήνοντα νου την Τουρκία. Η Τουρκία ήταν αυτή, όπως σας είπα, υπάρχουν και αποδείξεις και τα βιβλία και τα χαρτιά που γράψαμε και όλα. Από την Τουρκία ξεκίνησε το κακό. Τι έκανε η Ελλάδα? Αποφάσισε να απελάσει τον πρέσβη. Ποιον πρέσβη όμως? Τον πρέσβη της Λιβύης. Δηλαδή, αντί να βαρέσουμε το γάιδαρο, βαράμε το σαμάρι. Συγγνώμη, ο πρέσβης της Λιβύης, η Λιβύη φταίει για το μνημόνιο, δεν φταίει η Τουρκία? Και εν πάση περιπτώσει, αν ήθελες να απελάσεις, πρώτα θα απελάσεις τον Τούρκο και μετά θα απελάσεις τον Λίβιο. Γιατί λοιπόν απελάμνεις τον Λίβιο και αφήνεις τον Τούρκο? Τι καταλαβαίνει η διεθνής κοινότητα αλλά και η Τουρκία? Σου λέει αυτή μας φοβάται η Ελλάδα. Βρίσκει τον αδύναμο κρίκο, τον διώχνει και ο Τούρκος ανενόχλητος συνεχίζει εδώ το έργο του και τις παρεμβάσεις του και στα εσωτερικά της χώρας. Εντάξει, τα έχουμε πει αυτά. Και έτσι με την απέλαση νομίζαμε ότι λύθηκε το πρόβλημα. Αν δεν... Λοιπόν, ακολούθησε η κατάθεση της συμφωνίας στον ΟΗΕ, υπόψη ότι υπάρχει ένα ζήτημα πέραν του παραλόγου που υπάρχει σε αυτήν καθ' αυτήν τη συμφωνία. Η συμφωνία αυτή δεν έχει επικυρωθεί από τη Βουλή και υπάρχει και μια απόφαση του εφετείου της Τρίπολης που τη χαρακτηρίζει άκερη. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η Τουρκία πατάει πάνω σε αυτή τη συμφωνία και τι κάνει? Σου λέει εγώ είμαι εδώ, θα την υποστηρίξω. Η Ελλάδα, για να ξεπεράσει το πρόβλημα, να ακυρώσει υποτίθεται τη συμφωνία αυτή, υπέγραψε μια κολοβή συμφωνία με την Αίγυπτο, η οποία αυτή η συμφωνία σταματά στον 28ο, κόβει τη Ρόδο στη μέση, αφήνει έκθετο το Καστελόριζο και εν πάση περιπτώσει δημιουργεί μια λωρίδα η οποία είναι η μόνη οριοθετημένη αποκλειστική οικονομική ζώνη της Ελλάδας. Αυτή είναι. Και ενώ έχουμε μια οριοθετημένη όπως είναι με την Αίγυπτο, η Ελλάδα εκδίδει μια ναύτεξ προχτές, πριν 4 μέρες, για αυτό το ιταλικό πλοίο να πάει και να κάνει έρευνες για να ακολουθήσει η πόντιση του καλωδίου ηλεκτρικής διασύνδεσης Ισραήλ-Κύπρου-Ελλάδας, που μεταξύ εκεί στην Κάρπαθο και στην Κάσο, και μάλιστα η γραμμή που δίνει η Ναύτεξ εξέρχεται των χωρικών υδάτων της Κάσου μερικές εκατοντάδες μέτρα έξω από τα χωρικά ύδατα. Τα έχουμε ξαναπεί, αλλά πρέπει να το ξαναπούμε τώρα, γιατί έχουμε... Εκεί λοιπόν εμφανίζονται 5 τουρκικά πλοία πολεμικά και παρατάσσονται ακριβώς μετά τα 6 μίλια, Κάσο και Κάρπαθο, παρατάσσονται και μιλούν με τον ασύρματο στο ιταλικό πλοίο και λένε δεν έχεις δικαίωμα, δεν έχεις άδεια να περάσεις στην τουρκική δικαιοδοσία, σε τουρκική θαλάσσια δικαιοδοσία, δηλαδή στο τουρκολιβικό μνημόνιο.
Εκεί έχουν ακουστεί και οι διάλογοι, κάτι ψαράδες, εν πάση περιπτώσει, αυτά είναι λεπτομέρειες. Κορυφώνεται προχθές βράδυ η κρίση, δεν του επιτρέπουν να βγει ούτε 10 μέτρα έξω από τα χωρικά ύδατα οι Τούρκοι. Ακολουθεί σειρά τηλεφωνημάτων μεταξύ Γεραπετρίτη και Χακάν Φιντάν και εκεί 11 η ώρα το βράδυ, 10:30-11, οι Τούρκοι εκδίδουν ναύτεξ για το κομμάτι που βρίσκεται πέραν των 6 ναυτικών μιλίων. Το ίδιο κομμάτι που είχαμε ζητήσει εμείς. Κόβουν λοιπόν το κομμάτι που περνάει πέρα από τα 6 μίλια, που οι Τούρκοι θεωρούν ότι πατάει, είναι στη δική τους θαλάσσια δικαιοδοσία, στο τουρκολογικό μνημόνιο, και εκδίδουν ναύτεξ και δίνουν άδεια, με άλλα λόγια, αλλά για να εκδώσεις ναύτεξ κάποιος πρέπει να το ζητήσει. Ποιος το ζήτησε? Μετά τα τηλεφωνήματα Γεραπετρίτη Φιντάν, συμφωνήθηκε, τώρα πιθανολογούμε έτσι, συμφωνήθηκε, πιθανότητα συμφωνήθηκε, να ζητήσει η ελληνική πλευρά, δηλαδή ο ΑΔΜΙΕ, που είναι ο εντολοδόχος, ο εργοδότης ας πούμε του Ιταλικού, να του πει να ζητήσει από την Τουρκία άδεια να εκδώσει ναύτεξ για να μπορέσει να ολοκληρώσει την έρευνα στην γραμμή που είχε δώσει η Ελλάδα. Και ό του θαύματος εκδίδεται η τουρκική ναύτεξ. Και δεν εκδίδεται ελληνική αντιναύτεξ. Και δεν εκδίδεται ελληνική αντιναύτεξ με βάση αυτά που γνωρίζουμε. Έτσι, αν εκδόθηκε και δεν το γνωρίζω, δεν ισχύει αυτό που λέω. Αλλά εγώ αυτά που ξέρω, δεν εκδίδεται αντιναύτεξ. Και έτσι οι Τούρκοι αφήνουν από τις 11 μέχρι τις 3 η ώρα να κάνει αυτή τη διαδρομή μερικές εκατοντάδες μέτρα και μετά να φύγει το πλοίο να πάει, ολοκληρώνοντας κατά πάσα πιθανότητα την αποστολή του, να επιστρέψει στο Ηράκλειο. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, καταρχάς ας κάνουμε μια αποτίμηση μέχρι εδώ. Εάν είναι σωστά όσα έχω αναφέρει, έχουμε μια χώρα, την Τουρκία, που έχει υπογράψει ένα εξοφθάλμος παράνομο μνημόνιο με τη Λιβύη, να φέρεται αποφασισμένη να επιβάλλει de facto αυτήν τη συμφωνία επί του εδάφους, επί του πεδίου, γιατί θάλασσα είναι, δεν είναι έδαφος, και έχει και πολιτική βούληση και με τη στρατιωτική ισχύ, δηλαδή και με πολιτικά μέσα και στρατιωτική ισχύ. Απόδειξε τα 5 πλοία και σου λέει εδώ είναι τουρκική υφαλοκρηπίδα, τουρκική δικαιοδοσία, για να κάνεις έρευνες θα ζητήσεις από μένα άδεια. Υπόψη είναι ότι όταν έκανε στα διεθνή ύδατα αυτά που ζήτησε η Τουρκία, που έδωσε άδεια με ναύτεξ, υπήρχε στο 1,5 μίλ, λέει, το τουρκικό πλοίο που παρακολουθούσε και υπήρχε και το ελληνικό. Για να λέμε εμείς, να εμείς είχαμε επιτήρηση, λένε και οι Τούρκοι είχαμε και εμείς επιτήρηση. Τώρα προσέξτε, έχουμε μια χώρα που υπέγραψε ένα παράνομο, εντελώς παράλογο μνημόνιο, αλλά είναι αποφασισμένη και πολιτικά και στρατιωτικά να το επιβάλλει στο πεδίο. Το απέδειξε με τα 5 πλοία. Απ' την άλλη πλευρά έχουμε μια χώρα, την Ελλάδα, η οποία υπέγραψε ένα απολύτως νόμιμο μνημόνιο, μια συμφωνία με την Αίγυπτο, απολύτως νόμιμη με βάση το διεθνές δίκαιο, και όταν πάει να ασκήσει κυριαρχικά δικαιώματα σε μια περιοχή που έχει οριοθετήσει νόμιμα με βάση το διεθνές δίκαιο, δεν έχει την ίδια πολιτική βούληση να υπερασπιστεί τα κυριαρχικά δικαιώματα με την παρουσία πλοίων. Και τι επιλέγει εκεί? Επιλέγει αυτήν τη θολή κατάσταση που θα δείτε μετά πώς την ερμηνεύει ο κύριος Γεραπετρίτης. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει παραίτηση. Παραίτηση από κυριαρχικά δικαιώματα, και πάμε στο δόγμα Γεραπετρίτη. Ότι για μας κόκκινη γραμμή είναι μόνο τα 6 μίλια. Τι ωραία! Μας το είπε ο άνθρωπος και δεν έχουμε δικαίωμα να τον αμφισβητούμε, αφού είπε ο άνθρωπος. Για μας κόκκινη γραμμή είναι τα 6 μίλια προς το παρόν. Και μετά δεν ξέρω τι θα γίνει. Προσέξτε τώρα, ενώ συμβαίνουν αυτά, κάθε Πέμπτη το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας κάνει έναν απολογισμό της εβδομάδας. Ο εκπρόσωπος. Και τι δηλώνει? Που το χρεώνουν σε πηγές. Τι πηγές? Αφού ο επίσημος εκπρόσωπος το λέει. Κοιτάξτε τι είπε για αυτό το θέμα.
Το εν λόγω πλοίο, αυτό στην Κάσο έτσι, προειδοποιήθηκε να μην εισέλθει στη θαλάσσια δικαιοδοσία της Τουρκίας στις 22 Ιουλίου το βράδυ και εμποδίστηκε από τα τουρκικά σκάφη, δεν το επέτρεψαν. Και το Ιταλικό πλοίο εγκατέλειψε την υφαλοκρηπίδα μας, λέει ο Τούρκος εκπρόσωπος του Υπουργείου Άμυνας. Ως αποτέλεσμα του συντονισμού που έγινε αργότερα, έτσι το λέμε τώρα, την υποχώρηση τη λέμε συντονισμό. Είδατε τι ωραία που μας τα λέει ο Τούρκος, Ως αποτέλεσμα του συντονισμού που έγινε αργότερα, τηλεφωνήματα Γεραπετρίτη Φιντάν, του επετράπη να εκτελεί εργασίες στις συνταταγμένες που δηλώθηκαν και εγκατέλειψε την υφαλοκρηπίδα μας, ολοκληρώνοντας τη δραστηριότητά του υπό τη συνοδεία των πλοίων που ανήκουν στις ναυτικές μας δυνάμεις. Προσέξτε, στις συντεταγμένες που δηλώθηκαν, δήλωσε ποιες συντεταγμένες θέλει στην Τουρκία και εξέδωσε ναύτεξη στην Τουρκία. Οι δραστηριότητες του εν λόγω πλοίου παρακολουθούνται στενά από τα στοιχεία των ναυτικών μας δυνάμεων στην περιοχή. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τις ελληνικές και ιταλικές αρχές για το σεβασμό τους στη θαλάσσια δικαιοδοσία μας και για τη συνεργασία τους. Θέλετε να σας το ξαναπώ πως ζαλίστηκε κανένας? Πήγετε μια λεμονάδα, πορτοκαλάδα για να συνέρχεται. Έτσι κάναμε στα χωριά μας. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τις ελληνικές και ιταλικές αρχές για τον σεβασμό τους στη θαλάσσια δικαιοδοσία μας και τη συνεργασία τους. Ποια ήταν η συνεργασία? Αυτό που σας είπα. Η Ελλάδα και η Ιταλία, η Ελλάδα συμφώνησε με την Τουρκία να ζητήσει από την Ιταλία, να ζητήσει η Ιταλία, το πλοίο και η Ιταλική κυβέρνηση, λέει οι Ιταλικές αρχές, να εκδώσει ναύτεξη Τουρκία για το κομμάτι που ανήκει, που βρίσκεται πέρα από τα 6 μίλια, που η Τουρκία λέει ότι είναι στο τουρκολιβικό μνημόνιο. Εξεδόθη η ναύτεξη, δηλωθεί σε συντεταγμένες λέει, το κάναμε επιτήρηση, έκανε τη δουλειά του, το διώξαμε, επιτηρούμε την περιοχή, αλλά ευχαριστούμε τις ελληνικές και ιταλικές αρχές, πώς το λέει ξανά, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τις ελληνικές και ιταλικές αρχές για τον σεβασμό τους στη θαλάσσια δικαιοδοσία μας και για τη συνεργασία τους. Προσέξτε τι είπε ο Μαρινάκης, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, για το θέμα αυτό μιλώντας στο Open. Από την ενημέρωση που είχαμε πριν από λίγο από το Υπουργείο Εξωτερικών, χθεσινή είναι, το ερευνητικό πλοίο το Ιταλικό ολοκλήρωσε τις διαδικασίες έρευνας. Ξεκίνησαν στις 11 η ώρα το βράδυ χθες, μετά τα τηλεφωνήματα για Γεραπετρίτη Φιντάν και την έκδοση της τουρκικής ναύτεξ, ξεκίνησαν στα διεθνή ύδατα στις 11 η ώρα το βράδυ χθες και ολοκληρώθηκαν στις 4 τα ξημερώματα. Το πλοίο διήνυσε όλη την απόσταση εντός της ελληνικής ΑΟΣ από τα 6 ναυτικά μίλια στα όρια της Κάσου και στα 6 ναυτικά μίλια της Καρπάθου. Εγώ δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ολοκληρώθηκαν οι διαδικασίες και επιστρέφει στο Ηράκλειο για ανεφοδιασμό και αλλαγή πληρώματος, για καύσιμα και αλλαγή πληρώματος. Είχε υποχωρήσει στο 1,5 ναυτικό μίλι και το τουρκικό πλοίο και αντίστοιχα ήταν εκεί και η παρουσία του ελληνικού πλοίου με το όνομα Αίτητος. Και φαίνεται ότι οι διάβλοι επικοινωνίας λειτουργήσαν σε διπλωματικό επίπεδο. Έτσι το λέμε τώρα, καταλάβατε. Λειτουργήσαν οι διάβλοι. Ναι, λειτουργήσαν γιατί? Για να αποποιηθούμε των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων σε μια περιοχή που οριοθετήσαμε με την Αίγυπτο. Εντάξει. Και αυτά που λένε ήταν και το δικό μας εκεί, αυτό είναι παραμύθια της χαλιμάς. Τι σημαίνει αυτό? Ήταν και το τουρκικό, ήταν και το δικό μας. Πάμε στην συνδιαχείριση, πέστε το αν έχετε τα τέτοια να το πείτε. Και πάμε να δούμε τώρα τι λέει ο Γεραπετρίτης για το θέμα. Λοιπόν, η Τουρκία θεωρεί ότι έχει κυριαρχικά δικαιώματα στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου επί τη βάση του τουρκολιβικού μνημονίου, το οποίο τουρκολιβικό μνημόνιο, το πρώτο τετραετίας τουρκολιβικό μνημόνιο, είναι άκυρο και ανυπόστατο νομικά. Δεν παράγει ένομα αποτελέσματα, πλην όμως η ίδια Τουρκία θεωρεί ότι αποτελεί τη βάση της πολιτικής της.
Θεωρεί δηλαδή ότι έλκει δικαιώματα και θέλησε να δώσει το μήνυμα ότι στο πεδίο αυτό δεν μπορούν να γίνονται οποιασδήποτε έρευνες από πλευρά της Ελλάδας και της Κύπρου. Σε αυτό όμως εμείς είμαστε ανυποχώρητοι. Δηλώσαμε ότι οι έρευνες θα συνεχιστούν και θα ολοκληρωθούν. Και αυτό ακριβώς συνέβη. Ναι, συνέβη. Πώς συνέβη όμως? Όταν ζητήσατε άδεια από την Τουρκία, δεν νομιμοποιείται με τον τρόπο αυτό το τουρκολιβικό μνημόνιο? Μισές αλήθειες είναι χειρότερες από ένα ολόκληρο ψέμα. Εντάξει. Υπόψη ο Φιντάν είπε χθες το εξής. Εμείς με τη Λιβύη, όπως ξέρετε, έχουμε διευθετήσει αυτό το ζήτημα μεταξύ μας. Αυτό ενδεχομένως να έχει προκαλέσει προβλήματα σε άλλες χώρες, αλλά αυτό δεν είναι δικό μας πρόβλημα, είπε ο Φιντάν εννοώντας την Ελλάδα και την Αίγυπτο. Και σας θυμίζω, υπάρχουν και τα ντοκουμέντα που γράψαμε, τι προειδοποιούσαμε. Και μας προειδοποιούσε και ο Γιαϊτζή, έλεγε αν οριοθετήσει η Ελλάδα με την Κύπρο, καήκαμε, πάμε να υπογράψουμε πρώτοι εμείς. Δεν άκουγαν, δεν ήθελαν να ακούσουν. Τώρα, ο Γεραπετρίτης. Σε ανάλογες περιπτώσεις στο παρελθόν, Ελλάδα και Τουρκία είχαμε έρθει στα όρια της πολεμικής σύγκρουσης. Αυτά είναι από συνέντευξη που έδωσε χθες στο Real FM. Υπήρχε μια πάρα πολύ μεγάλη ένταση, μια κρίση η οποία οδήγησε τους δύο στόλους να βρεθούν στο σύνολό τους στα νερά του Αιγαίου και της Ανατολικής Μεσογείου στο παρελθόν. Αυτή τη φορά, ωστόσο, μέσα σε 24 ώρες υπήρξε απόλυτη αποσυμπίεση. Δεν ήρθαν ποτέ κοντά τα πλοία τα οποία επιτηρούσαν, δεν υπήρξε κίνδυνος θερμού επεισοδίου και στο τέλος της μέρας ολοκληρώθηκε η έρευνα. Αποκρύπτηκε εδώ ότι οι Τούρκοι, εμείς δεν πήγαμε. Οι Τούρκοι ήταν εκεί, είπε αν περάσετε θα σας κοπανίσουμε. Και δεν πήγαμε. Πώς θα υπάρξει κρίση όταν δεν πας να υπερασπιστείς εσύ τα κυριαρχικά σου δικαιώματα? Δεν θα υπάρξει κρίση. Και λέει, ολοκληρώθηκε η έρευνα, πάλι μισή αλήθεια. Πώς ολοκληρώθηκε? Υπό την επιτήρηση της Τουρκίας και αφού ζητήσαμε άδεια από την Τουρκία και εξέδωσε ναύτεξ. Όχι μόνο δεν είναι υποχωρητική στάση αυτή, αλλά είναι ακριβώς το αντίθετο. Παρήχθη απολύτως το ωφέλιμο αποτέλεσμα, το οποίο έγινε σύμφωνα με τον αρχικό σχεδιασμό της αναδόχου εταιρείας. Πώς παρήχθη όμως? Πού? Στην περιοχή του τουρκολιβικού μνημονίου? Και επιπλέον κάναμε τη δήλωσή μας ότι πρόκειται για δική μας ΑΟΣ, επειδή το δηλώσαμε. Το δηλώσαμε, αλλά ζητήσαμε, όπως μας λέει ο κύριος από την Άγκυρα, ζητήσαμε οι ελληνικές αρχές και οι ιταλικές από την Τουρκία να εκδώσει ναύτεξ και αφού εξέδωσε ναύτεξ σου λέει αποδέχονται ότι είναι δική μου η περιοχή. Και λέει ότι με τον τρόπο αυτό όχι μόνο στους γείτονες αλλά και σε φωνές και επιπλέον κάναμε τη δήλωσή μας ότι πρόκειται για δική μας ΑΟΣ και θέλησε να επισημάνει απαντώντας με τον τρόπο αυτό όχι μόνο στους γείτονες αλλά και σε φωνές στο εσωτερικό περί υποχωρητικότητας και άτακτης φυγής της ελληνικής πλευράς στο συμβάν της Κάσου ότι λέει ολοκληρώθηκε η αποστολή. Ολοκληρώθηκε. Πώς ολοκληρώθηκε? Είναι ψευδές ότι υπήρξε υποχώρηση και επιστροφή του πλοίου. Το πλοίο εξάντλησε όλη την έρευνα της οποίας προέβλεπε να κάνει. Στην Κάσο δεν υπήρξε καμία περίπτωση ελληνικής υποχώρησης. Το αντίθετο. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή βρέθηκε μέσα στην αποκλειστική οικονομική ζώνη, ολοκλήρωσε τις έρευνές της και δεν παρήχθη κρίση. Όλα αυτά, προσέξτε, παίζουν με το θυμικό των Ελλήνων. Δεν παρήχθη κρίση, δεν θα έχουμε πόλεμο και υποκρύπτονται οι υποχωρήσεις. Δηλώσαμε ότι είναι δική μας η ΑΟΣ. Και ο άλλος όμως του ζήτησες και εξέδωσε ναύτεξ για τη δική σου ΑΟΣ. Πώς δικαιολογείται αυτό? Ερωτηθείς, ο Υπουργός Εξωτερικών κατέστησε σαφές ότι δεν έχει διακοπεί καμία απολύτως ενέργεια εκ μέρους των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων και τα πολεμικά αεροσκάφη πετούν στο Αιγαίο εκεί όπου η διεθνής νομιμότητα το επιτρέπει. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή υπάρχει στο Αιγαίο περιοχή που δεν επιτρέπει η διεθνής νομιμότητα να πετάμε, εννοεί πως την αποστρατικοποίηση? Ακούστε, δεν αντέχεται να διαβαστεί όλο, ειλικρινά, είναι μνημείο αυτή η συνέντευξη
Λέει παρακάτω, όπως και να έχει, η Ελλάδα δεν πρόκειται ποτέ να αποστεί από οποιαδήποτε στάδιο κυριαρχίας της, το οποίο δεν συζητάμε. Από κυριαρχία. Μα για κυριαρχικά δικαιώματα μιλάμε, ας την κυριαρχία. Κυριαρχία δεν έχεις δικαίωμα να το κάνεις, διότι σε δεσμεύει το Σύνταγμα. Τώρα, άλλο, τον ρώτησαν τι γίνεται με την ΑΟΣ με την Αλβανία. Λείπουν κάποια διαδικαστικά στάδια τα οποία θα ολοκληρωθούν. Διαδικαστικά στάδια τα οποία θα ολοκληρωθούν. Έβγαλε κανένα συμπέρασμα. Είναι απάντηση αυτή. Υπάρχει όμως μια συμφωνία η οποία είναι διεθνής και δεσμεύει τα μέρη και έχει ήδη ανακοινωθεί στον ΟΗΕ. Η συμφωνία που είχαμε κάνει ο Καραμανλής τότε με τον Μπερίσα. Από την άλλη πλευρά, αναφερόμενος στον ενεξελίξη ελληνοτουρκικό διάλογο, όταν θα οριμάσουν οι συνθήκες, ελπίζω να μπορέσουμε να μπούμε και στα σοβαρότερα, να μπορέσουμε να κάνουμε μια συζήτηση, η οποία θέλω να θυμίσω γίνεται εδώ και δεκαετίες. Τέλος πάντων, μιλάει και για το Κυπριακό και λέει εμείς το ανακοινήσαμε, υπήρχε ακινησία. Και ενώ μας λέει όλα αυτά ο κύριος Γεραπετρίτης, έρχεται και ο Δένδιας κατόπιν εορτής να κάνει δήλωση στο Υπουργείο Άμυνας. Σκληρή και ξεκάθαρη απάντηση στο Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας έστειλε το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας για χθεσινές διαρροές, τις που διάβασα, που έκαναν λόγο για σεβασμό εκ μέρους της χώρας μας στη θαλάσσια δικαιοδοσία μας και τη συνεργασία της Τουρκίας, με αφορμή τα όσα συνέβησαν στην Κάσο και στην Κάρπαθο. Ουδής σεβασμός επεδείχθη ή θα επιδειχθεί στο μέλλον από τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις σε παράνομες ενέργειες της Τουρκίας στην ομίμως οριοθετημένη ζώνη Ελλάδας-Αιγύπτου, όπως το Σύνταγμα της Ελληνικής Δημοκρατίας προβλέπει και επιβάλλει. Ξεκαθαρίζουν πηγές στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Σε ποιον είναι αυτό το μήνυμα τώρα, στους Τούρκους ή στο Γεραπετρίτη ή στο Μητσοτάκη? Να σας πω κάτι. Ειλικρινά, με το χέρι στην καρδιά. Μας δουλεύουνε εμψυχρό και ο Γεραπετρίτης και ο Δένδιας. Ο Δένδιας δεν έχει τη δύναμη να πει τι είναι αυτό που έκανες Γεραπετρίτη, να πάει στο Μητσοτάκη, να χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι και να πει τι πάτε να κάνετε. Τι πάτε να κάνετε, πάτε να καταστρέψετε τη χώρα. Τι είναι αυτά με τις ναύτεξ που κάνατε και που δώσατε ζητήσατε από την Τουρκία να εκδώσει ναύτεξ σε περιοχή ελληνικής δικαιοδοσίας. Αντί να πει αυτό, μας λέει ότι δεν έγινε τίποτα και είναι διάψευση αυτή τώρα. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας, εγώ θέλω τα σχόλιά σας, μπορεί να κάνω λάθος, έτσι. Να δούμε πού κάνουμε λάθος και πού είμαστε σε σωστή κατεύθυνση. Αυτά λοιπόν με την περίπτωση της Κάσου, καταγράφεται και αυτή όπως και τα ήμια. Κοιτάξτε γιατί συμβαίνουν αυτά. Διότι υπάρχει μία συνταγή την οποία την ακολουθούν πιστά οι ελληνικές κυβερνήσεις. Η συνταγή αυτή λέγεται πολιτική κατευνασμού της Τουρκίας. Και εδώ έχουμε το βιβλίο του Σταύρου που λέει το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο, η πολιτική κατευνασμού της Τουρκίας κατά τις κρίσεις του 1976, 1997 και 1987 και 1996, δηλαδή χώρα, σεισμίκ και ήμια. Μετά από κάθε κρίση ακολουθούσε μία επώδυνη συμφωνία για τον ελληνισμό. Είναι η διδακτορική του διατριβή, επιστημονικό βιβλίο. Σύμφωνα με όσα μου έχουν πει ακαδημαϊκοί, είναι η πιο πλήρης μελέτη που έχει γίνει στην Ελλάδα. Και αυτό είναι ενδεικτικό. Αλλού για αλλού είμαστε. Αντί να μελετούμε τι ακριβώς γίνεται, η πιο πλήρης ακαδημαϊκή επιστημονική μελέτη που έχει γίνει στην Ελλάδα συνολικά για αυτές τις τρεις κρίσεις. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Ενώ ο Νετανιάχου βρίσκεται στις ΗΠΑ, μίλησε στο Κογκρέσο όπου καταχειροκροτήθηκε. Περίπου οι μισοί δημοκρατικοί τον έκαναν μποϊκοτάζ, δεν ήταν στην αίθουσα. Μερικοί που ήταν μέσα στην αίθουσα στην ουσία τον διαμαρτυρήθηκαν. Βρήκαν τρόπους δηλαδή να διαμαρτυρηθούν.
συναντήθηκε με τον Biden, θα δούμε τι είπανε, και με τη Χάρις και με τον Τραμπ. Για να δούμε τώρα, ενώ γίνονται αυτά, συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί στην λωρίδα της Γάζας. Χθες οι βομβαρδισμοί επικεντρώθηκαν στην πόλη της Γάζας και στην Μπέιτ Λάχια, στο βόρειο κομμάτι, όπου σκοτώθηκαν 9 άνθρωποι σύμφωνα με ιατρικές πηγές, καθώς και στην Αλ Μπουρέιτ, στο κεντρικό τμήμα του θύλακα. Παράλληλα συνεχίστηκαν οι χερσαίες επιχειρήσεις στη Χαν Γιουνίς και στη Ράφα, στα σύνορα δηλαδή, κοντά στα σύνορα με την Αίγυπτο. Ισραηλινά μαχητικά αεροσκάφη έβαλαν στο στόχαστρο αμάχους κοντά στα σπίτια τους, με αποτέλεσμα να σκοτωθούν τουλάχιστον 5, ανέφερε ο Άχμετ Καχλούτ, διευθυντής της πολιτικής προστασίας στην Μπέιτ Λάχια. Σύμφωνα με αυτόπτες μάρτυρες, οι Ισραηλοί στρατιώτες ανατείναξαν σπίτια στην Ταλ Αλ Σουλτάν, προάστιο στη δυτική Ράφα, και στην Μπάνι Σουχάιλα, ανατολικά της Χαν Γιουνίς. Από την πλευρά της, οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις ανακοίνωσαν ότι εξάλειψαν δεκάδες τρομοκράτες και κατέστρεψαν περίπου 50 τρομοκρατικές υποδομές τις τελευταίες μέρες στη Χαν Γιουνίς. Χιλιάδες Παλαιστίνοι, δεκάδες χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες Παλαιστίνοι πάλι εκτοπίστηκαν για να σωθούν από τους βομβαρδισμούς. Τους ζήτησαν και οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις να φύγουν για να γίνουν οι επιχειρήσεις. Και δεν είναι η πρώτη φορά που εκτοπίζονται. Δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, φεύγουν, δεν έχουν να πάνε πουθενά. Ζούμε, και μάλιστα λέει, το μόνο μέρος που δεν είχαμε πάει και έμεινε άθικτο είναι τα νεκροταφεία. Πάνε στα νεκροταφεία τώρα και κοιμούνται. Ζούμε δίπλα στους νεκρούς. Είμαστε σαν νεκροί. Η διαφορά είναι πως αναπνέουμε. Εκείνοι όχι. Σχολίασε η Ριτάλ Μότλακ, εκτοπισμένη, μπροστά στο αυτοσχέδιο κατάλημά της δίπλα στο νεκροταφείο. Από το ξέσπασμα του πολέμου, η μεγάλη πλειονότητα των 2,4 εκατομμυρίων κατοίκων της λωρίδας της Γάζας έχει εκτοπιστεί στις περισσότερες περιπτώσεις επανειλημμένα, δηλαδή περισσότερο από μια φορά, στον θύλακα που είναι υπό πολιορκία του Ισραηλινού στρατού. Η ανθρωπιστική κατάσταση στη λωρίδα της Γάζας είναι απόλυτη καταστροφή. Είπε χθες ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών Αντώνιο Γκουτέρες. Έκανε λόγο για τον υψηλότερο αριθμό θυμάτων και τη μεγαλύτερη καταστροφή που έχει δει στη διάρκεια της θητείας του ως Γενικού Γραμματέα του Διεθνούς Οργανισμού. Και είπε ότι το επίπεδο ανθρωπιστικής βοήθειας είναι εντελώς αναντίστοιχο με τις ανάγκες που υπάρχουν στην περιοχή. Το Μάιο ο ΟΗΕ υπολόγιζε ότι τουλάχιστον το 56% των νεκρών από το ξέσπασμα του πολέμου στη Γάζα είναι γυναίκες και παιδιά, με βάση τα δεδομένα του Υπουργείου Υγείας της κυβέρνησης της Χαμάς. Σύμφωνα με την Ισραηλινή εφημερίδα Χаарετς, το σύστημα Ατλαντής, το οποίο χρησιμοποίησε ο Ισραηλινός στρατός για να πλημμυρίσει τις σύραγγες στη Γάζα, απέτυχε και απενεργοποιήθηκε. Ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός Νετανιάχου, μετά την επίσκεψή του στις Ηνωμένες Πολιτείες, φέρεται να έλαβε το πράσινο φως και υποστήριξη για να πραγματοποιήσει στρατιωτική επιχείρηση κατά της Χεσμολάχ στο Λίβανο. Ο διοικητής της 91 ταξιαρχίας της Γαλιλαίας, 91 μεραρχίας της Γαλιλαίας, ανέβαλε το ταξίδι του στο βόρειο τμήμα του Ισραήλ λόγω της πιθανότητας έναρξης πολέμου με το Λίβανο. 4 σπίτια καταστράφηκαν ολοσχερώς μετά από επίθεση του Ισραηλινού στρατού στις νότιες περιοχές του Λιβάνου. Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο τουρισμός στο Ισραήλ έχει μειωθεί κατά 81% σε σχέση με πέρυσι, με αποτέλεσμα το 10% των Ισραηλινών ξενοδοχείων να κινδυνεύουν να κλείσουν και πολλά άλλα να βρίσκονται στα πρόθυρα οικονομικής κατάρρευσης. Τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα ανακοίνωσαν τη συμφωνία τους να συμμετάσχουν σε μια προσωρινή αποστολή για τη διακυβέρνηση της λωρίδας της Γάζας με τη συγκατάθεση της Παλαιστινιακής Αρχής. Και φυσικά αυτό το σχέδιο περιλαμβάνει την απόσυρση των Ισραηλινών στρατευμάτων και την μη ανάμειξη του Ισραήλ στις εσωτερικές υποθέσεις της Γάζας. Το θέμα είναι αν θα τα δεχθεί αυτά το Ισραήλ και πώς θα αντιδράσει και το Ιράν, το οποίο, όπως ξέρετε, λόγω των δεσμών με τη Χαμάς και με την Ισλαμική Τζιχάντ κυρίως, έχει λόγο και ασκεί επιρροή στα πράγματα.
ηγέτης της τοπικής οργάνωσης της Χαμάς στη Δυτική Όχθη, στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη, πέθανε υποκράτηση στο Ισραήλ εξαιτίας της ραγδαίας επιδείνωσης της κατάστασης υγείας του, ανακοίνωσε η υπηρεσία της Παλαιστινιακής Αρχής σήμερα. Το Ισραήλ δεν έχει αντιδράσει για τα όσα του καταλογίζουν οι Παλαιστίνοι, που λένε ότι πριν από τη σύλληψή του, καταρχάς πρόκειται για τον Μουσταφά Μουχάμαντ Αμπού Άρα, 63 ετών, που πέθανε αφού διακομίστηκε στο νοσοκομείο από τη φυλακή Ραμών του Νοτιού Ισραήλ, είπε η Παλαιστινιακή Επιτροπή Υποθέσεων Φυλακισμένων. Λένε οι Παλαιστίνοι. Πριν από τη σύλληψή του υπέφερε από σοβαρά προβλήματα υγείας και χρειαζόταν εντατική ιατρική παρακολούθηση. Ωστόσο, από τη στιγμή της σύλληψής του, ο Σεΐχης Αμπού Άρα υπέστη εγκλήματα άνευ προηγουμένου, όπως όλοι οι φυλακισμένοι από την έναρξη του πολέμου εξόντωσης, κατήγγειλε η Οσάνο Επιτροπή. Ο Αμπού Άρα, που συνελήφθη τον Οκτώβριο, υπέστη βασανιστήρια και στέρηση ιατρικής περίθαλψης σύμφωνα με την ίδια πηγή. Το Ισραήλ δεν έχει αντιδράσει, είπαμε. 18 Παλαιστίνοι έχουν πεθάνει στις φυλακές του Ισραήλ από το ξέσπασμα του πολέμου την 7η Οκτωβρίου, ανέφερε η Ένωση Παλαιστινίων Φυλακισμένων τον περασμένο μήνα. Πάμε τώρα στις ΗΠΑ. Στις ΗΠΑ έχουμε εξελίξεις. Καταρχάς, ενώ χθες η New York Post, που ανήκει στο στρατόπεδο των Ρεπουμπλικάνων, επικαλούμενοι πηγές από το περιβάλλον το οικογενειακό του Biden, μας έλεγε ότι η οικογένεια Ομπάμα δεν θα στηρίξει την Καμάλα Χάρις. Σήμερα είχαμε δήλωση της οικογένειας Ομπάμα, και ο Μπάρακ και η Μισελ, που λένε ότι στηρίζουν τη Χάρις. Αυτή η ιστορία λοιπόν τελείωσε. Φαίνεται ότι δύσκολο να υπάρξουν αμφισβητήσεις, εκτός και αν συμβεί κάτι στο συνέδριο των Δημοκρατικών. Ένα είναι αυτό. Δεύτερο, που σχετίζεται με την τηλεμαχία που πρότεινε η Χάρις στον Τραμπ. Ο Τραμπ είχε πει όποτε θέλετε και όπου θέλετε. Μάλιστα δέχθηκε να γίνει και στο ABC. Χθες δήλωσε ότι δεν είναι σωστό να ανταποκριθώ στο αίτημα για τηλεμαχία θετικά, διότι δεν έχει ακόμα το χρήσμα. Ας πάρει το χρήσμα και μετά θα δούμε πού και πότε θα κάνουμε την τηλεμαχία. Εδώ παρατηρείται μία υπαναχώρηση λίγο του Τραμπ στο θέμα αυτό. Πάμε να δούμε τώρα τις δημοσκοπήσεις. Το Emerson College είναι το καλύτερο πανεπιστήμιο στρατηγικής επικοινωνίας των ΗΠΑ. Έχει έδρα τη Βοστόνη. Ο Σταύρος έχει πάρει εκεί ένα μεταπτυχιακό πτυχίο εκεί. Έκανε λοιπόν το Emerson College polling με την εφημερίδα The Hill στη Βοστόνη, και τα δυο έκαναν μία ανάλυση 78 δημοσκοπήσεων για να δούμε πού βρισκόμαστε. Μπορεί η Καμάλα Χάρις να μην έχει πάρει ακόμα επισήμως το χρήσμα των δημοκρατικών, ωστόσο οι δημοσκοπήσεις για τις εκλογές των ΗΠΑ μετρούν τις επιδόσεις της απέναντι στον υποψηφίο των Ρεπουμπλικάνων και πρώην πρόεδρο Ντόναλντ Τραμπ. Η Καμάλα Χάρις έχει κλείσει την ψαλίδα με τον Ντόναλντ Τραμπ, ωστόσο ο Ρεπουμπλικανός υποψήφιος εξακολουθεί να προηγείται, έστω και στα όρια του στατιστικού λάθους. Το The Hill.com παρουσιάζει την εικόνα από 78 δημοσκοπήσεις που έχουν ήδη διενεργηθεί. Σύμφωνα με αυτές, ο Τραμπ προηγείται με μικρή διαφορά της Χάρις σε μερικές κομβικές πολιτείες, ενώ στο Ουισκόνσιν υπάρχει ισοπαλία. Η έρευνα που δημοσιοποιήθηκε χθες Πέμπτη βρίσκει τον Τραμπ να προηγείται της Χάρις κατά 5 μονάδες στην Αριζόνα, 49 έναντι 44 της Χάρις. Κατά 2 μονάδες στη Τζόρτζια, 48 έναντι 46, κατά 1 μονάδα στο Μίσιγκαν, 46-45, και κατά 2 μονάδες στην Πενσιλβάνια, 48 έναντι 46. Ισόπαλοι είπαμε, 47-47 είναι στο Ουισκόνσιν. Σε κάθε πολιτεία, εκτός από την Αριζόνα, τα ποσοστά βρίσκονται εντός του περιθωρίου σφάλματος της έρευνας
πράγμα που δείχνει ότι Τραμπ και Χάρις θα μπορούσαν στην πραγματικότητα να είναι ισόπαλοι στις περισσότερες αναμετρήσεις των κρίσιμων πολιτιών για την προεδρική κούρσα. Φυσικά έχουμε 100 τόσες μέρες ακόμα, έτσι. Η Καμάλα Χάρις έχει αξιοσημείωτες επιδόσεις σε σχέση με τον Biden, που πριν αποσυρθεί, που μετρούσαν τον Biden. Η Χάρις ξεπερνά τον Biden κατά 5 μονάδες στη Τζόρτζια, κατά 4 μονάδες στην Αριζόνα, και στο Wisconsin, κατά 3 μονάδες στο Μίσιγκαν και στην Πενσιλβάνια. Σύμφωνα με το πακέτο 78 δημοσκοπήσεων, ο Τραμπ προηγείται της Χάρις με 48% έναντι 46%. Τα αντίστοιχα νούμερα με αντίπαλο τον Biden σε προηγούμενο πακέτο τέτοιων δημοσκοπήσεων ήταν 47-43. Άρα κλείνει έστω και κατά 1 μονάδα, ναι, όχι, κατά 2 μονάδες κλείνει την ψαλίδα η Κάμαλα Χάρις. Τώρα το CNN δημοσίευσε και αυτό σήμερα δικιά του δημοσκόπηση. Νέα δημοσκόπηση, η οποία δείχνει μεν πως η Χάρις έχει μεγαλύτερη απήχηση στους Αφροαμερικανούς και στους νεότερους ψηφοφόρους σε σχέση με τον Biden, ωστόσο υπολείπεται του Ντόναλντ Τραμπ στην πρόθεση ψήφου κατά 3 μονάδες. Το CNN σχολιάζει ότι η Χάρις φαίνεται να κλείνει την ψαλίδα με τον Τραμπ την ώρα που όλοι περιμένουν να ακούσουν από τον Μπάρακ Ομπάμα το αν θα τη στηρίξει. Σήμερα είπε ότι τη στηρίζει. Η δημοσκόπηση του Αμερικανικού τηλεοπτικού δικτύου δείχνει ότι ο Τραμπ συγκεντρώνει 49% έναντι 46% της Χάρις στην πρόθεση ψήφου, απόδοση καλύτερη σε σχέση για τη Χάρις με προηγούμενη δημοσκόπηση του ίδιου καναλιού, όπου έδινε στο Ρεπουμπλικανό 6 μονάδες προβάδισμα έναντι του Biden. Τώρα είναι 3 μονάδες. Όσον αφορά τη συσπήρωση, ο Τραμπ παίρνει το 92% των ψηφοφόρων που τον είχαν ψηφίσει στις προηγούμενες εκλογές, ενώ η Καμάλα Χάρις το 95% των ψηφοφόρων που δήλωναν ότι θα ψηφίσουν Biden. Όσον αφορά την ηλικιακή ομάδα, η Καμάλα Χάρις παίρνει το 47% των νέων, 5 μονάδες πάνω από τον Biden, ενώ ο Τραμπ έπεσε από το 49% στο 43% μόλις βγήκε η Καμάλα Χάρις. Ως νεότερος έπαιρνε τους νέους, τώρα ως νεότερη η Καμάλα Χάρις παίρνει αυτή τους νέους. Οι Αφροαμερικανοί στηρίζουν 78% την Καμάλα Χάρις, ενώ το Biden το στηρίζει το 70% των Αφροαμερικανών. Και τώρα έπεσε το ποσοστό στήριξης του Τραμπ από 23% στο 15%. Έφυγαν και πάνε στην Καμάλα Χάρις. Οι γυναίκες, η Καμάλα Χάρις παίρνει στις γυναίκες το 50% και ο Τραμπ το 45%. Τώρα, η αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, η Καμάλα Χάρις, συναντήθηκε με τον Νετανιάχου και αναφέρθηκε σε αυτά που συμβαίνουν στη Γάζα. Αυτό που συνέβη στη Γάζα τους τελευταίους 9 μήνες είναι πραγματικά καταστροφικό. Μετέφερα στον Πρωθυπουργό Νετανιάχου τις σοβαρές ανησυχίες μου για την έκταση του ανθρωπιστικού πόνου στη Γάζα, συμπεριλαμβανομένων των θανάτων πολλών αθώων πολιτών. Διαβεβαίωσα τον Πρωθυπουργό Νετανιάχου για την πλήρη υποστήριξή μου προς το κράτος του Ισραήλ και το δικαίωμά του στην αυτοάμυνα. Η δέσμευσή μου προς το κράτος του Ισραήλ και την ασφάλειά του είναι ισχυρή. Όμως έφτασε η ώρα να τελειώσει ο πόλεμος στη Γάζα. Η λύση των 2 κρατών είναι ο μόνος δρόμος για ένα ασφαλές εβραϊκό κράτος. Αυτά είπα στον Ισραηλινό Πρωθυπουργό και το εξέφρασα τη βαθιά μου ανησυχία για τον αριθμό των θανάτων στη λωρίδα της Γάζας. Ας κάνουμε ό,τι μπορούμε για να βάλουμε τέλος στα βάσανα των αθώων πολιτών. Απάντηση στην Καμάλα Χάρις έδωσε ο Μπεν Γκβίρ, υπουργός του Νετανιάχου, ακροδεξιός εθνικιστής. Δεν θα υπάρξει εκεχηρία ή συμφωνία με τους Παλαιστίνιους, κυρία υποψήφια, απευθυνόμενος στην Καμάλα Χάρις. Ο Μπάρακ και η Μισελ Ομπάμα, όπως είπαμε, στήριξαν την υποψηφιότητα της Καμάλα Χάρις για πρόεδρο των ΗΠΑ. Το Πεντάγωνο βρήκε άλλα 2 δισεκατομμύρια δολάρια για να βοηθήσει τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις λόγω λογιστικού λάθους. Τι σημαίνει αυτό, ακούστε. Όταν στέλναν τα όπλα, τα υπολόγιζαν ως καινούρια για παράδειγμα και έλεγαν ότι αυτή η παρτίδα που στείλαμε κάνει 10 δισεκατομμύρια. Μετά κάνουν επανυπολογισμό και λένε αφού ήταν μεταχειρισμένα δεν άξιζαν 10, άρα τα 10 δισεκατομμύρια
τα έπαιρναν από τα λεφτά που είχε εγκρίνει ο πρόεδρος για να πάνε στην Ουκρανία. Άρα έβγαιναν από το πακέτο βοήθειας στα 10 δις. Τώρα τι λένε? Ότι το πακέτο που στείλαμε, κάναμε λάθος υπολογισμό επειδή ήταν μεταχειρισμένα, τα υπολογίζουμε σε 8 δις, άρα υπάρχουν 2 δις να στείλουμε για 2 δις όπλα στην Ουκρανία. Αυτό έγινε και έχει ξαναγίνει. Τώρα αυτό άμα είναι πραγματικό ή όχι δεν μπορώ να σας το πω. Πιθανόν όχι. Εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ: συνεχίζουμε να εφαρμόζουμε όλες τις κυρώσεις κατά του Ιράν, ορισμένες από τις οποίες έχουμε επιβάλει λόγω της παραβίασης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων από το καθεστώς της Τεχεράνης. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν θα εγκαταλείψουν την υποστήριξη προς την Ουκρανία προκειμένου να ξαναρχίσει ο διάλογος με τη Ρωσία. Αυτό δήλωσε η βοηθός Υπουργός Εξωτερικών για τον έλεγχο των όπλων, Μάλορι Στιούαρτ. Παράλληλα, σημείωσε ότι η Ουάσιγκτον είναι έτοιμη να συζητήσει με τη Ρωσική Ομοσπονδία το θέμα της ανάπτυξης αμερικανικών πυράβλων στο γερμανικό έδαφος. Πάμε τώρα και ο Έλλον Μάσκ κάνει δηλώσεις. Μάλλον πρέπει να το λέμε Έλλον Τραμπ. Όσον αφορά το ΝΑΤΟ, το ποσό που συνεισφέρουν οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι παράλογα υψηλότερο από άλλους συμμάχους. Γιατί οι Αμερικανοί φορολογούμενοι να πληρώνουν για την άμυνα της Ευρώπης, όταν η Ευρώπη είναι απόλυτα ικανή να το κάνει η ίδια? Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι, γιατί το ΝΑΤΟ ιδρύθηκε για να προστατεύει τις ΗΠΑ, όχι τις χώρες της Ευρώπης. Γι' αυτό ιδρύθηκε. Άρα δεν είναι αριθμητική πράξη, λογιστική πράξη το ποιος προσφέρει τι. Προσφέρει τα περισσότερα αυτός που επωφελείται περισσότερο από την ύπαρξη του ΝΑΤΟ. Αυτή είναι η λογική και θέλει άλλο αλγόριθμο, κύριε Έλλον Μάσκ. Είναι γνωστό ότι υπάρχουν 2.500 Αμερικανοί στρατιωτικοί στο Ιράκ ως μέρος του συνασπισμού το οποίο καταπολεμά το Ισλαμικό κράτος. Εκεί λοιπόν οι περισσότεροι βρίσκονται στην αεροπορική βάση Αϊν Αλ-Ασαντ, η οποία δέχθηκε 4 ρουκέτες κατιούσα, οι 2 έπεσαν μέσα στη βάση και οι 2 έπεσαν στην περίμετρο. Δεν έγινε γνωστό αν υπήρχαν θύματα ή απώλειες. Πάντως αξιωματούχοι στην Ουάσιγκτον και στη Βαγδάτη λένε ότι αναμένουν ότι η έναρξη διαδικασίας αποχώρησης του συνασπισμού θα επισημοποιηθεί εντός των εβδομάδων, γιατί είναι σε εξέλιξη συνομιλίες. Το Ιράκ ζητάει μέχρι το Σεπτέμβριο να σηκωθούν και να φύγουν και να τελειώνει ο συνασπισμός. Δεν πιστεύω ότι θα γίνει. Θα μείνουν κάποιοι Αμερικανοί ως εκπαιδευτές και το πιο πιθανό να μεταφερθεί η δύναμη του συνασπισμού στην Ιορδανία. Αυτά και με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, και να πάμε στη Ρωσία-Ουκρανία τώρα. Ο Πεσκόφ, όπως ξέρετε, είναι η φωνή του Κρεμλίνου, του ιδίου του Πούτιν. Δήλωσε ότι δεν θα υπάρξει ακόμα επανέναρξη των εργασιών πλήρους κλίμακα στην πρεσβεία των ΗΠΑ στη Μόσχα, γιατί περιόρισε και η Αμερική την λειτουργία, τον κύκλο εργασιών, την κλίμακα των εργασιών της ρωσικής πρεσβείας, πήραν επί τη βάση της αμοιβαιότητας τα αντίστοιχα μέτρα και η Ρωσία και έτσι υπολειτουργούν οι πρεσβείες. Ο Ρίτσαρντ Γκρένελ ήταν πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στο Βερολίνο. Μεγάλη θέση, διότι η Γερμανία είναι κομβική χώρα για τα συμφέροντα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στην περιοχή μας. Αυτός είναι πιθανόν να αναλάβει και υπουργός εξωτερικών με τον Τραμπ, ο οποίος δήλωσε ότι ο Ρίτσαρντ Γκρένελ πιστεύει ότι οι περιοχές της Ανατολικής Ουκρανίας υπό τον έλεγχο των ρωσικών δυνάμεων θα πρέπει να αναγνωριστούν ως αυτόνομες περιοχές. Αυτός μιλάει με τον Τραμπ και πιθανόν αυτό είναι και το σχέδιο. Να μην προσαρτηθούν στη Ρωσία, αλλά να αναγνωριστούν ως αυτόνομες περιοχές, που είναι το πρώτο στάδιο για να προσαρτηθούν. Ο σύμβουλος επικεφαλής του Προεδρικού Γραφείου Μιχαήλ Ποντόλιακ, σε συνέντευξη που έδωσε στο Associated Press, τάχτηκε κατά μιας πιθανής ειρηνευτικής συμφωνίας με τη Ρωσία.
Αυτό υποτίθεται ότι θα μπορούσε να προκαλέσει το πάγωμα της σύγκρουσης, όμως λέει ότι αυτό, αν παγώσει η σύγκρουση, θα δώσει τη δυνατότητα στη Ρωσία να ανασυγκροτήσει τις δυνάμεις της και να μας έρθει πιο επιθετική μετά. Δηλαδή να βελτιώσει τη θέση της ούτως ή άλλως στο πεδίο. Και καταλήγει, η υπογραφή συμφωνίας με τη Ρωσία για τον τερματισμό του πολέμου είναι συμφωνία με το διάβολο. Αν θέλεις να υπογράψεις συμφωνία με το διάβολο, ο οποίος θα σε παρασύρει στην κόλαση, τότε κάντο, λέει. Η Μόσχα δεν γνωρίζει πόσο ρεαλιστικά είναι τα μηνύματα που έρχονται σχετικά με τις διαπραγματεύσεις με την Ουκρανία, δήλωσε ο Πεσκόφ στην εφημερίδα Ισβέστια. Η απαγόρευση του καθεστώτος του Κιέβου να διεξάγει οποιασδήποτε διαπραγματεύσεις μαζί μας εξακολουθεί να ισχύει, είπε ο Πεσκόφ, όταν ρωτήθηκε αν η Μόσχα είχε λάβει συγκεκριμένα μηνύματα από οποιαδήποτε πολιτική δύναμη στην Ουκρανία που να λέει ότι είναι έτοιμη να συμβιβαστεί. Αυτό το μήνα προεδρεύει στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ η Ρωσία. Η Ουκρανική πλευρά αρνήθηκε να συμμετάσχει στη Σύνοδο του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ υπό την προεδρία της Ρωσίας, όπου θα συζητηθούν οι παραδόσεις δυτικών όπλων στις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας, ανακοίνωσε το Υπουργείο Εξωτερικών της Ουκρανίας στο Telegram. Προσέξτε τώρα τι λέει ο Πομπέο και ο David Urban, εκτελεστικός διευθυντής της εταιρείας Lobby BGR Group, έγραψαν ένα άρθρο και το δημοσίευσαν στη Wall Street Journal. Και λένε, ο Πομπέο ξέρετε, σοβαρός πολιτικός, εάν ο Τραμπ κερδίσει τις εκλογές, θα μπορούσε να αναπτύξει ένα πρόγραμμα LED-Lease 500 δισεκατομμυρίων δολαρίων για την Ουκρανία. Κατά τη γνώμη τους, ένα επιτυχημένο σχέδιο για την Ουκρανία μπορεί να περιλαμβάνει την εισαγωγή πραγματικών κυρώσεων στη Ρωσία, την ενίσχυση του αμερικανικού στρατιωτικού βιομηχανικού συγκροτήματος και του προγράμματος LED-Lease. Αντί να επιβαρύνετε τους Αμερικανούς φορολογουμένους με νέους λογαριασμούς, αφήστε την Ουκρανία να δανειστεί όσο χρειάζεται για να αγοράσει αμερικανικά όπλα, τα 500 δις δηλαδή. Σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση αποδεσμεύει 1,5 δισεκατομμύρια ευρώ που αποκτήθηκαν ως έσοδα από παγωμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία, ανακοίνωσε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, για την Ουκρανία τα αποδεσμεύει. Όμως, το Κίεβο δεν θα λάβει άμεσα έσοδα από αυτά τα περιουσιακά στοιχεία, αλλά τα χρήματα θα πάνε στο Ταμείο Ειρήνης για αποζημίωση στις ευρωπαϊκές χώρες που έχουν δώσει όπλα ή θα δώσουν όπλα, ανακοίνωσε η Επιτροπή. Δηλαδή τα έσοδα δεν πάνε στη Ρωσία, στην Ουκρανία, θα πάνε στο Ταμείο Ειρήνης της Ευρώπης για να πληρωθούν τα όπλα που θα στείλουμε στην Ουκρανία. Η Ρωσία θα απαντήσει στην απαλωτρίωση των εσόδων των περιουσιακών της στοιχείων από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η μεταφορά εσόδων 1,5 δις ευρώ από παγωμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία στην Ουκρανία δεν είναι λόγος για γρήγορη αντίδραση, αλλά αφορμή για στοχαστικές ενέργειες ως προς την απάντηση που θα δοθεί σε αυτήν την παράνομη απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η απόφαση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής δεν θα μείνει αναπάντητη, δήλωσε ο Πεσκόφ. Η Financial Times, ακούστε εδώ, η Ρωσία βιώνει μια καταναλωτική έκρηξη, αντίθετα με τις δυτικές προσδοκίες. Παρά τις προβλέψεις δυτικών αναλυτών, η Ουκρανική σύγκρουση δεν έχει αποδυναμώσει τη ρωσική οικονομία. Αντίθετα, τώρα βιώνει μια απροσδόκητη έκρηξη στις καταναλωτικές δαπάνες, γράφουν οι Financial Times. Οι πραγματικοί μισθοί στη χώρα αυξήθηκαν σχεδόν κατά 14% και η κατανάλωση αγαθών και υπηρεσιών κατά περίπου 25%. Την ίδια στιγμή το ποσοστό ανεργίας είναι γύρω στο 2,6%, που είναι το ελάχιστο μετασοβιετικό ρεκόρ, σημειώνει το δημοσίευμα. Οι ΗΠΑ άσκησαν κριτική στην Ινδία για την επίσκεψη του Μόντι στη Μόσχα και έχουμε απάντηση από το Υπουργείο Εξωτερικών της Ινδίας. Το νέο Δελχή προέτρεψε τους δυτικούς εταίρους του να σεβαστούν την πραγματικότητα της πολυπολικότητας, σύμφωνα με την οποία οι χώρες έχουν ελευθερία επιλογής όταν πρόκειται για τη δέσμευση με άλλα έθνη στην παγκόσμια σκηνή. Απαντώντας στην κριτική από την Ουάσιγκτον για την πρόσφατη επίσκεψη του Μόντι στη Μόσχα, εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Ινδίας επισήμανε ότι το νέο Δελχή έχει μία μακροχρόνια σχέση με τη Ρωσία
βασισμένη σε αμοιβαία συμφέροντα. Ο Λαυρόφ, έχουμε σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών της Ένωσης Εθνών της Νοτιοανατολικής Ασίας, του ΑΣΕΑΝ, στο Λάος γίνεται. Εκεί συναντήθηκε και με τον Υπουργό Εξωτερικών του Λάος ο Λαυρόφ, αλλά και με τον Γουάν Γκι, τον Υπουργό Εξωτερικών της Κίνας. Η Ρωσία, η Κίνα και το Λάος είναι επικοδομητικές δυνάμεις που προωθούν την περιφερειακή ειρήνη και ανάπτυξη, δήλωσε ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών Γουάν Γκι, ενώ ο Λαυρόφ είπε η Ρωσική Ομοσπονδία και η Κίνα πρέπει από κοινού να αντιμετωπίσουν την παρέμβαση εξωπεριφερειακών δυνάμεων στις υποθέσεις της Νοτιοανατολικής Ασίας και να συμβάνουν στην ανάπτυξη και την ευημερία της. Η Ουγγαρία πήρε 1 δισεκατομμύριο. Την είχε επισκεφτεί ο πρόεδρος της Κίνας, ο Τζίνπινγκ, το Μάιο. Πήρε λοιπόν προνομιακό δάνειο ύψους 1 δισεκατομμυρίου από κινεζικές κρατικές τράπεζες και το Bloomberg λέει ότι αυτό είναι το πρώτο δάνειο. Έχει μια πιστωτική γραμμή 10 δισεκατομμυρίων που θα χρησιμοποιηθεί για την ανάπτυξη της υποδομής μεταφορών της χώρας, συμπεριλαμβανομένης της σύνδεσης νέων κινεζικών εργοστασίων αυτοκινήτων και μπαταριών στην Ουκρανία με τη Δυτική Ευρώπη. Και να κλείσουμε την απόψινή μας εκπομπή, συνάντηση είχε ο Πούτιν με τον Λουκασένκο, συναντήθηκαν χθες στο νησί Βαλαά με ένα ορθόδοξο προσκύνημα στην βορειοδυτική Ρωσία, κατά τη δεύτερη επίσκεψη του Λευκορώσου Προέδρου στη Ρωσία τους τελευταίους 2 μήνες. Συζήτησαν τα δικά τους, στρατιωτική, αμυντική και οικονομική συνεργασία σε όλα τα μέτωπα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Απόψε, εγώ θα έλεγα να επικεντρωθούμε όλοι μας, και στον εαυτό μου το λέω, και να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει, τι ακριβώς πρόκειται να συμβεί στο Αιγαίο, στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Κυπριακό. Από αυτά που διαβάζω, από τις δηλώσεις, αυτές τις στολές, που είναι μισό ψέμα, μισή αλήθεια, αλλά και από αυτά που είδαμε στο πεδίο, φαίνεται αυτά όλα προϊονίζονται εξαιρετικά δυσάρεστες εξελίξεις σε αυτά τα 3 μέτωπα, Αιγαίο, Ανατολική Μεσόγειος και Κυπριακό. Εμείς θα είμαστε εδώ όσο μπορούμε να παρακολουθούμε τα πράγματα, να σας μεταφέρουμε χωρίς φόβο και πάθος την πραγματικότητα για να ενημερωνόμαστε, γιατί είπαμε ότι ο ενημερωμένος πολίτης είναι ο χρήσιμος πολίτης για την πατρίδα. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά, καλό τριήμερο. Απλώς να αναφέρω, απόψε είναι Παρασκευή. Αύριο Σάββατο έχουμε μία ομιλία στην Αλεξανδρούπολη. Η Λέσχη Εφέδρων Καταδρομέων του Εύρου μαζί με το Δήμο της Αλεξανδρούπολης και υπό την αιγίδα της Μητρόπολης Ένου και Αλεξανδρουπόλεως διοργανώνουν σειρά εκδηλώσεων για τα 50 χρόνια της εισβολής. Αύριο το βράδυ λοιπόν μιλάμε στην Αλεξανδρούπολη ο στρατηγός εν αποστρατεία Αθανάσιος Γαλινός, μια κορυφαία μορφή των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, τυχεροί και ευτυχείς αυτοί που είχαν την τύχη να υπηρετήσουν μαζί του, πάντα ήταν ένας μεγάλος δάσκαλος, ήταν στην Κύπρο και πολέμησε στον Πενταδάκτυλο, άρα θα μας μιλήσει για τις μάχες που έκαναν οι καταδρομείς και για τη δική του συμμετοχή. Επίσης θα είναι ο Σάββας ο Μέντζης, έφεδρος αντιπλοαγωγός, υπολογαγωγός τι είναι και αυτός καταδρομέας, ήταν στο λόχο του Κατούντα, δόκιμος τότε, που σκοτώθηκε ο Κατούντας εκεί στην Κερίνια, και ο ομιλών θα αναπτύξει τις πτυχές, τις γεωπολιτικές που προηγήθηκαν και οδήγησαν στην εισβολή. Θα πούμε και κάποια λόγια εκεί για το σήμερα και τι πρόκειται να συμβεί. Άρα όσοι είστε από Ξάνθη, Ροδόπη, Κομοτηνή και Εύρο, είστε ευπρόσδεκτοι, μπορείτε να αναζητήσετε στο διαδίκτυο λεπτομέρειες, και την Κυριακή το πρωί έχει επιμνημόσυνη δέηση για τα θύματα αυτού του προδομένου αγώνα της Κύπρου το 1974. Λοιπόν, όσοι
πιστοί προσέλθετε, θα χαρώ πολύ να τα πούμε στην όμορφη Αλεξανδρούπολη. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.